Σήμερα που γιορτάζεις κορίτσι μου γλυκό, μια προσευχή θα κάνω για σένα στο Θεό. Δεν μπορεί η αγάπη μου με άφησε για... Καλησπέρα, καλησπέρα φιλαράκια μου. Έχουμε ένα καινούριο κανάλι στο YouTube. Το όνομά μου είναι Moto Aki. Είμαι εδώ σε ένα χωράφι κάπου στη Γερμανία. Δεν ξέρω κι εγώ που βρίσκομαι, αλλά ήθελα να ξέρετε, ανοίγουμε καινούριο κανάλι εδώ στο YouTube. Κάνουμε motovlog από τη Γερμανία, να δείτε εδώ πώς πάνε τα πράγματα, να δείτε δρόμους, κόσμο, κάτι άλλο, να περάσουμε καλά. Απλά η μηχανή, εγώ, εσείς μαζί, παρέα, θα περάσουμε καλά. Αυτή είναι μέχρι στιγμής το σχέδιο από αυτό εδώ το κανάλι. Μπορεί να αλλάξουν κάποια σχέδια, κάποια που μπορεί και να έχω σχέδια, αλλά δεν θα τα πω ακόμη. Μυστικός YouTuber. Τέλος πάντων, εσείς τώρα εδώ θα αναρωτιέστε λογικά, αυτός εδώ βλάκας που τα χάσε εντελώς λέγεται Moto Aki. Εντάξει, τι μηχανή έχει? Δείτε εδώ τώρα φίλε, μια στιγμή. Άντε ωραία, δώσε γκάζ μωρή ανάπηρη. Ναι. Μιλάμε για μια χιλιάρα G6R χρονολογίας 2003. Έχει 165 άλογα. Είναι σφαίρα 20 χρονών και παραπάνω ακόμη. Μηχανάκι. Πάει βολίδα φίλε. Δεν έχεις ούτε ABS, ούτε αντισπίν, ούτε τίποτα. Μόνο εσύ και η μηχανή και ο Θεός μαζί σου. Τραβάς τον γκάζι λίγο απότομα, σηκώνεται μπροστά πάνω και βλέπεις το Θεό στα μάτια. Αυτό για τη μηχανή. Δεν μιλάμε για πάρα πολύ τεχνικά και τέτοια σκατά. Όχι ρε, όχι. Εμείς είμαστε εδώ να πούμε καμία ιδέα, να περάσουμε καλά. Για να με γνωρίσετε και εμένα καλύτερα, είμαι ο Moto Aki, 28 χρονών. Είμαι από τη Γερμανία κοντά Φραγκφούρτη και είμαι ανήπαντρος. Ψάχνω νύφη, θέλω να βρω νύφη. Νυφούλα μου, πού είσαι? Όταν ξέρετε μια καλή κοπέλα που ψάχνει ένα πολύ καλό παιδί, που είναι κάποτε, τόσο πολύ κάποτε ζορλός και τα χάσε όλα. Μανούλα μου, τη γέννησες εδώ, τι μεγάλωσες εδώ, δεν ξέρω, αλλά έχω μεγάλη εντύπωση ότι αυτό το πρόβλημα είναι στην οικογένεια, ότι όλοι το χάσαμε εντελώς. Χαιρετίσματα στην οικογένειά μου κάτω στην Ελλάδα, εδώ στη Γερμανία, όπου και να είστε. Είμαστε μεγάλο σόι, ακόμα όλους δεν τους γνώρισα. Είμαι 28 χρονών. Άστα. Φίλε, άστα. Τι θέλετε να ξέρετε άλλο από μένα ρε φίλε? Δεν ξέρω, δεν έχω κανένα σχέδιο, καταλάβατε? Δεν έχω κανένα σχέδιο πώς να κάνω εδώ το βίντεο. Απλά μπήκα πάνω στη μηχανή, λέω ρε φίλε, κάνε τώρα ένα βίντεο για το YouTube να σε δουν τα παιδιά από την Ελλάδα, γιατί αυτό είναι ένα πράγμα που το ζητάει η καρδιά μου. Η καρδιά μου είναι στην Ελλάδα, καταλάβατε? Και θέλω να δείξω στα παιδιά κάτω στην Ελλάδα τι γίνεται εδώ πάνω. Πώς είναι οι δρόμοι, τα καθημερινά εδώ, με τα αυτοκίνητα, με τα μηχανάκια και τέτοια πράγματα. Ναι. Για να δούμε τι μπορεί να κάνει ένα 20 χρονών μηχανάκι. Αυτό ήταν μόνο ένα τέταρτο γκάζι. Μόνο ένα τέταρτο γκάζι. Φίλε, και τι ήχο
Κάμψου τι ήχο έχει αυτό εδώ το σκάτο μηχανάκι. Ερωτεύεσαι φίλε. Ερωτεύτηκα αυτό το μηχανάκι. Από ήχο, από εμφάνιση, από τη δύναμη που έχει. Είναι... Δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια. Αυτά τα μηχανάκια γενικά είναι tanks. Δεν μπορείς να τα καταστρέψεις εκτός αν είσαι και εσύ ηλίθιος και δεν ξέρεις να οδηγήσεις και φας τα μούτρα σου. Μετά δεν φταίει το μηχανάκι, φταίεις εσύ λογικά. Όταν το προσέχεις δεν χαλάει με τίποτα. Και δεν είναι και τόσο βαρύ. Δηλαδή μπορείς να κάνεις και κάμια ιδέα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και ξανά, παιδιά, 22 χρονών μηχανάκι. Α, θέλω να πάρω Ducati Panigale. Θέλω να πάρω την BMW, τη χιλιάρα ρο. Θέλω... Άρε φίλε, δεν το χρειάζεσαι. Γνώμη δικιά μου τώρα, δεν το χρειάζεσαι. Γιατί άμα θες ένα γρήγορο μηχανάκι που έχει καλή τεχνολογία και δεν χαλάει και δεν θες να πληρώσεις πάρα πολλά λεφτά, πάρε μια GSX-R χιλιάρα K3, K4. Μπορεί και K5, γιατί κανονικά η αλήθεια να λέγεται ήθελα να πάρω μια K5 πριν, γιατί αυτή είναι μεγάλη κάβλα. Πολύ μεγάλη κάβλα. Για μένα όλοι μαύροι, για σας ρε φίλε, είναι μεγάλη κάβλα αυτή. Μπορεί σε 2 χρόνια, σε κανένα χρόνο, δεν ξέρω, για να δούμε. Να είμαστε πρώτα καλά και μετά όλα θα γίνουν. Θέλω να σας πάω τώρα εδώ μια βόλτα και μετά να ακούσω και κανένα κλαρίνο. Το εσύ είσαι το λουλούδι μου. Ω φίλε, τώρα τι θυμάμαι. Τι θυμάμαι. Τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα, φίλε, γαμάει. Καμία σχέση με τα Χριστούγεννα εδώ στη Γερμανία. Πέρασα πάρα πολύ καλά και όλη η οικογένεια κάτω που με βλέπετε, τα παιδιά από τα Γιάννενα στο pit stop στο Shell, Λιμνοπούλα, ο Ψηλός, ο Γιώργος, ο Νίκος, ο Άρης, ο Τάσος, ο Σταύρος και όποιοι δεν είναι εκεί, χαιρετίσματα φιλαράκια μου. Όταν θα τα ξαναπούμε θα γίνει μεγάλη καψούρα. Είχαμε μιλήσει, χαιρετίσματα, φιλάκια, να είστε καλά. Και πού είχαμε κολλήσει ρε φίλε? Τα Χριστούγεννα. Η ξαδερφούλα μου. Ναι, αυτό το τραγούδι. Είσαι το λουλούδι μου. Είχαμε βγει έξω με πιζάμες μέσα στη νύχτα, γιατί δεν είχαμε τι να κάνουμε. Βγαίναμε έξω με πιζάμα, ένα χέλ, ακούγαμε αυτό το τραγούδι. Είχαμε φωνάξει, ουρλιάξει, είχαμε τραγουδήσει, είχαμε πει αηδίες. Μέχρι σκύλο παραλίγο θα είχαμε πάρει σβάρα μέσα στη νύχτα, γιατί είχε και ο Μίχλη, είχε συννεφιά. Δεν μπορείς να φανταστείς τι γινόταν. Και ξαδερφούλα μου όταν βλέπεις αυτό το βίντεο. Είσαι το λουλούδι μου, το πιο γλυκό τραγούδι μου. Και ο ξαδερφός μου λογικά. Ρε τι καβλιάρι έχω εγώ ξάδερφο, μεγάλη κάβλα αυτός ρε φίλε. Είχαμε πάει στο γεφύρι της Άρτας μέσα στη νύχτα και είχα φάει μια μπουγάτσα με σοκολάτα που δεν είχα ξαναφάει φίλε. Δεν έχω καμία ιδέα. Δεν είχα καμία ιδέα. Αχ ναι. Εδώ είμαστε φιλαράκια μου και με αυτές τις λέξεις σας αποχαιρετώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Και θέλω τώρα πέρα από τις μαλακίες να ξέρω, όταν είσαι από Ελλάδα, από Σουηδία, Γερμανία, όπου και να με βλέπεις, το γουστάρω, θέλω να ξέρω από πού είσαι, ποια περιοχή. Είσαι από Σουηδία, γράψε έρχομαι από Σουηδία, εκεί και αυτή την πόλη.
Είσαι από Ελλάδα, παράδειγμα, πες είμαι από Ελλάδα, Αθήνα. Είσαι από Γερμανία, θα πεις είμαι από Γερμανία, Ανόβερο. Γράψτα, γουστάρω, θέλω να ξέρω όλοι οι Έλληνες να βρεθούν εδώ σε αυτόν τον βλάκα με τη μηχανή. Έτσι, χαιρετίσματα, φιλάκια, καλή συνέχεια, γεια σας.